είναι ρε. Εσύ πρώτη φορά όταν είχαμε τις προάλλες, έτσι. Ναι. Γερά, μη φοβάσαι. Πάμε. Πάμε, τράβαμε. Τράβα και εμένα. Είμαστε 4G, είμαστε τρελοί. Δεν το έχει κάνει κανείς στην Ελλάδα αυτό και τραβάμε βίντεο. Δεν πάμε καλά, κράτα καλά το τυχαίο βίντεο. Βίντεο δεν πάμε καλά, μόνο αυτό σου λέω αγόρι μου, τίποτα. Πάμε! Δεν έχω καλή κάμερα ρε, δεν φαίνεται καλά. Δεν πειράζει τράβα. Μου τρέχουν και τα στάλια. Τι βρωμάει ρε. Μητσό, τράβα. Που είμαι άνετος. Γεια, είμαι ο Τσοπαρής Σωτήρης και είμαι τρελός. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Δεν πάμε καλά. Είμαστε στο φορτί, κανείς το έχει κάνει. Κάμεραμαν Δημήτρης Κοντολόπουλος. Παστελάποδο! Δεν πάμε καλά. Όχι καλό. Όχι, όχι. Δεν πάμε καλά. Μόνο αυτό θα σας πω. Είμαστε τρελοί. Και forever and ever. Τελείωσε.